και όλα τα αντικόλογα γίνονται δέλφαρμα και ράκα κατευθείαν στην ψυχή του άλλου. Μα και τότε ακόμα, πίσω από κρυμμένες λέξεις, η αγάπη παντοδύναμη ανθίζει ως κομβολά. Γιατί και το μίσος, η άλλη όψη της αγάπης. Να σε μισήσω θέλω. Στο άκουσμα του ονόματός σου, σαν πέτρα η ψυχή να διαφορεί. Και τη μορφή σου να ξεχάσω, τη γεύση, τη φωνή σου, την κορμοστασιά. Κι αν τα θυμάμαι κάποτε, η μνήμη να ραγίζει. Να σε ξεντήσω θέλω από όλες τις χλαμίδες που σου φόρεσα τις αρετής. Να λιώσει σαν κερί το φωτοστέφανό σου και θρύψαλα να γίνει ο θρόνος σου. Να σε μισήσω θέλω όσο πολύ σ' αγάπησα και όσο κανείς τόσο πολύ να σε μισήσω. Και οι άνθρωποι ενώ πορεύονται, πάντα είναι ριζωμένοι στους στόχους τους. Γιατί σαν δέντρα δεν το κουνάνε σπιθανή. Δύσκολο να αποκοπείς από τη ρίζα σου, να σμίξεις με τον άλλο. Και όσο πιο βαθιές οι ρίζες, τόσο πιο δύσκολο να ξεκόψεις. Και έτσι, κάποιοι άνθρωποι είναι καταδικασμένοι να ζουν χωριστά, σαν τα ερωτευμένα δέντρα. Τα ερωτευμένα δέντρα δεν σμίγουν ποτέ. Ορθώνουν το παράστημά τους περήφανα το ένα δίπλα στο άλλο. Βογκούν και σύωνε με πόθο τα κλαδιά τους. Στέλνουν μηνύματα με το θρόισμα των φίλων τους. Ανθοφορούν με λαχτάρα το ένα για το άλλο και ύστερα καρπίζουν από έρωτα, αλλά δεν σμίγουν ποτέ. Μοιράζονται με καξωτούς ανέμους, ζήδωρα νάματα και πνεύματα. Ανταλλάζουν βλέμματα και νεύματα, λιακάδες, καταιγίδες και ρευνούς. Απλώνουν κρυφά τις ρίζες του στη νύχτα, να νιώσουν το ένα τη δίψα του άλλου. Αλλά δεν σμίγουνε ποτέ. Οι ερωτευμένοι άνθρωποι είναι καταδικασμένοι να συνεχίζουν να μαθαίνουν ο ένας τη γλώσσα του άλλου επαόριστο, ψηλαφώντας, αναζητώντας τα κλειδιά, κλειδιά που είναι πάντα ανακλείσιμα. Ο έρωτας είναι πάντα ένας λαβύρινθος από παρεξηγήσεις, όπου η έξοδος δεν υπάρχει. Και οι ερμηνείες τα λεγόμενα, γαϊτανάκια από παρερμηνείες. Μόνο στην άρρητη γλώσσα της καρδιάς ξαναβρίσκουν το μεθεόρτιο ζώημά τους. Είναι γιορτή πραγματική, όταν από κοινότυπο επίθετο, αγαπητή, είναι σε ακριβή μετοχή, αγαπημένη. Ίσως και συμμέτοχη σε όσα ελαχταράς, ελπίζοντας αύριο να γίνεις ονομαστικά ουσιαστική, πολύ ουσιαστική. Πού να λοιπόν των γραμματικών τύπων η διαφορά, τόσα χρόνια στο λόγο τη σπουδή και αφώτιστος ο δρόμος της λειτουργικής γραμματικής. Της ερμήνευτα τα προσφήματα, των καταλήξεων ο ρόλος, άειχες συνεργητικές και υπαθητικές φωνές. Και έρχεται μια απρόσμενη γραφή και αναδύεται πρωτόφαντο το βαθύ νόημα της γλώσσας, του κοινού μας παραδείσου. Οι τροπικότητες του έρωτα είναι εξαιρετικά ευαίσθητες. Έρωτας είναι η ζωή μέσα στην εγγραφή του πάθους. Μια ζωή με άπειρες θεϊκές λεπτομέρειες, όπου το σώμα του άλλου είναι άγιο δισκοπότηρο. Η ύπαρξή του είναι σηματορός, τα μάτια του θάλασσας και τα δάχτυλά του δείκτες πορείας. Μέσα λοιπόν τα δάχτυλά σου, εδώ. Κάθε πρωί ανοίγουν απαλά τα βλεφάρα μου και δένεις μέσα εσύ το πρώτο φως της μέρας. Τα ίδια δάχτυλα ολημερής της ύπαρξής μου το περίγραμμα ορίζουν, φτιάχνοντας τρούλους του κοντινού την εκκλησιά. Στο άγγευμά τους κλείνουν οι πηγές και στάζουν μέλη οι άκρες τους, καθώς τον γυμνωμένο στα φιλών γιώνες. Μόνο αυτά το δέρμα αγγίζουν τώρα, βαθιά το σημαντεύουν, ανεξίτηλα, και νέο τέμπλος της ψυχής στοχαστικά χαράζουν. Πλαστάρια τρυφερά τα δάχτυλά σου, με χάδι τις νυχτιές σφαλούν τα μάτια μου και ξεκινάει πλουμνίου το ταξίδι. Κλονάκια ανθισμένης μυγδαλιάς στα δάχτυλα αυτά. Το μήμα της ζωής κάποια στιγμή ολιστικά θα κόψουν. Με σιδεριές βαριές τυλωτικά την πόρτα θα σφραγίσουν της ψυχής. Και ατόφια, αν υπεράσπει στην αγάπη, στις μέγες της αλήθειας μου την αγκαλιά, μονάχη θα με παραδώσουν. Και όσο πιο πολύ αγαπιούνται οι άνθρωποι, τόσο πιο αδιφάγο είναι το συνέστημα που τους διακατέχει. Και όλο και περισσότερο θέλει ο ένας να κατακτήσει τον άλλον, να τον αλώσει μέσα στο παντοδύναμο την ορμή της αγάπης χέρι, να τον κρατάει ολόκληρο, εκεί, στη χούφτα της αγάπης που χωράει το σύμπαν. Εκεί και το ψέμα, πως αγαπώ χωρίς να σου γυρεύω τίποτα.
Και όσο συνέχεια διαλέω πως τίποτε από σένα δεν θέλω, μην το πιστέψεις. Η αλήθεια μου δεν είναι. Εγώ τα θέλω όλα σου, κάθε σου κύτταρο και κάθε χιλιοστό σου. Εκείνη τη φλεβίτσα στο λαιμό, όταν σαν ψάρι σπαρταρά στο σκόνη, εκείνο το αυλάκι των χιλιών, κάθε που σαν παιδί γελάς και κοιτάει. Πεινάω για τις άκρες σου και για το πνεύμα σου διψάω. Θέλω την ύπαρξή σου ολόκληρη, κάθε λεπτό από τη ζωή σου, κάθε ανασενιά στο χάρι σου και κάθε κόπο από τη λαχτάρα σου πηγύρι. Και από την άβρα που αφήνεις γύρω σου, κάθε ίχνος φωτός ποθώ να δράξω. Γι' αυτό, όσο κι αν πω πως τίποτε από σένα δεν θέλω, μην το πιστέψεις, η αλήθεια μου δεν είναι. Μέσα σε κάθε λέξη μας υπάρχει συνέστημα και μήνυμα βαθύτερα. Μέσα σε κάθε πράξη μας κρύβονται αμέτρητες αντιπαρτικές προθέσεις. Μέσα σε κάθε προσφώνηση κρύβεται και μια πιστική πληγή. Και μέσα σε κάθε συνύπαρξη υπάρχει και μια συζυγία. Κι αν, άντρα μου, δεν θέλεις να σε νιώθω, μάθε πως τούτο το αίσθημα δεν είναι μοναχαρικό. Εσύ το εκπαίδεις μέσα μου και η αγάπη σου το κατευθύνει. Όταν φωνάς δυνατά, σαν να είμαστε ζευγάρι πολυκερισμένο. Όταν ορμητικά μπαίνεις στα σπλάχνα μου, σαν να το κάνεις χρόνια τώρα. Όταν με αναλώσεις, δεν βιάζεσαι, σαν το για του καιρού τα βάθη σε ποθό. Όταν με προστατεύεις τρυφερά, σαν το μόνο δικιά μου είσαι. Όταν κοιτάζεις μέσα μου βαθιά, σαν το μαζί για πάντα. Εσύ αχτίδες φωτεινές, όλα σου τα μηνύματα εκπέμπεις. Κι όλο το πάθος του έρωτα με αγάπη εξαγνίζεις. Γι' αυτό κι εγώ σε νιώθω άντρα μου αγαπημένο. Κι όσο πιο πολύ αγαπιούνται οι άνθρωποι, τόσο και η παντοδυναμία της αγάπης μεγεθύνεται. Το θαύμα φωτίζει τα μάτια μας. Το κλαδάκι της μυθαλιάς που κρύβει το μισό χωριό μπρος στο παράθυρό μας και ο έρωτας που με την παλάμη του μας κρύβει τον κόσμο ολόκληρο. Και θέλουμε να φέρουμε τα πάνω κάτω, να γυρίσουμε τον ήλιο πίσω και να ξαναγράψουμε μαζί την ιστορία όλου του κόσμου. Αχ, και να ξαναγραφόταν του κόσμου, λέει η ιστορία, και μέσα της να είμαστε δυο μαζί. Και να υπάρχεις στην αξεδίψα στη λόχνη της δικής μου αγκαλιάς και να υπάρχω στην απέραντη θάλασσα του δικού σου αγαπώ. Σαν φρούτο γυμνωμένο η αγάπη μας να στάζει, συμπυκνωμένο πάθος γενναιών και γενναιών, καθώς μέσα μου θα βυθίζεσαι με όλη τη βαρύτητα της κλάσης. Και όλα τα αστέρια να σβηστούν, στον κορυφαίο του πόθου στεναγμού σου, έκρηξη μυστικών απόκριφων και ατέλειο της λαχτάρας. Σ' αγαπάω. Σημαίνει προσπαθώ να μάθω τα μονοπάτια σου, να βαδίζω πάνω στο κορμί σου, χωρίς να πιάνομαι στα κλαδιά των αντιστάσεων σου. Επιχειρώ να σε εξερευνήσω, να κατακτήσω την τροπική σου ζώνη, να κάνω μέσα σου μια ατελείωτη διαδρομή χωρίς να λυγίσω από τίποτα. Αγάπη, είναι να ζω μαζί σου το θαύμα της μεταμόρφωσης. Κάθε βραδιά, πλησίστια φεγάτα ξεκινά, με ορθάνυχτα παλιά, του έρωτα και του πάθου σου, με δάχτυλα στο μέλι μου τυγμένα, με χείλη βαμμένα στο κεράσι, με γλώσσα πύρινη, καυτή, στην κήτη του στήθου σου οργό μου. Φτερούγες στις πλάτες σου χαράζω, βουτώ βαθιά στις κολυμπήθες σου και εκεί βαφτίζομαι γυναίκα. Και ύστερα, στις χιλάδες μου σε αποκοιμίζω και τον ομφάλιο λόγο σου στα σπλάχνα μου προσδένω. Και σάρκα από τη σάρκα μου, άντρα, σε ξαναπλάθω. Σ' αγαπάω σημαίνει πως βιώνω μαζί σου τη συγκίνηση από τη στιγμή της αιωνιότητας και την αιωνιότητα της στιγμής. Εκεί που η αγάπη παγιδεύει τις στιγμές, λαιλατεί τον χρόνο, τον διαστέρι, τον παγών. Εκεί που οι έννοιες επαναπροσδιορίζονται και κυριαρχούν οι αυθαιρεσίες της επαναμάγευσης. Ποιος είπε πως τα μάτια αυτά δεν είναι ακατέρμεστα σμαράδια σε γελούν. Ποιος αμφιβάλλει πως δεν είναι ζαφυρένια μπλε και θάλασσες γαλάζιες. Και ποιος ρωτάει τι είναι κρίζα μολυβένια σύννεφα σαν σκοτεινιάζουν. Τις χρυσαφένειες τους αντάβλες και τους μόβοι ρυθμούς ποιος δεν θωρεί. Και στο ζεστό το μυστικό τους βάθος ποιος απομένος στίχους απ' την γη βουτάει. Γιατί τα μάτια αυτά ουράνια τόξα είναι. Μέσα τους ζωγραφίζονται τα χρώματα όλα.
Κι έτσι τα μάτια αυτά έχουν όποιο χρώμα τους ορίζω, όπως και αυτά ορίζουν με όποιο χρώμα φέρνουν τη ζωή μου. Στον έρωτα κάθε άνθρωπος είναι και μια καινούργια ήπειρος, ένα εξερεύνητο νησί. Το σώμα του είναι καράβι και μας ταξιδεύει. Είναι μια καινούργια πατρίδα, είναι η γη της επαγγελίας μας. Είναι ένας παράδεισος να τον κατοικήσουμε. Με τις παλάμες μου το μέσα το ζεστό, γλιστρώ στη ραχοκοκαλιά σου. Διατρέχω του συνετρικού κορμιού σου τον κορμό. Το χέρι μου εφαρμόζω απαλά στον άξονα της ύπαρξής σου. Κατηφορίζω όλη την πλάτη σου αργά, στον στιβαρό σπονδύλιο σου τη στήλη. Φιλί, φιλί, κάθε σου σπονδύλιο με τέχνη ξεκουμπώνω. Τις ράχες σου κατηφορίζω τα σκαλιά και με τις άκρες των δοντιών άπονα κόβω τις συνδέσεις και σε χωρίζω νοητά στα δυο. Στάζω το μέλι μου μέσα στο αυλάκι, εκεί όπου κλαδώνονται νεύρα και αισθητήρες και από τον σβέρκο σου τον τρυπερό, στη σκέψη σου τα μύχια δεις δύο και βάλω το δικό μου σε δυο. Κι ύστερα ανηφορίζω κάθε χιλιοστό του δέρματός σου με τα χείλη. Σε ξανακλίνω τρυφερά και μυστικά τις ομοπλάτες σου ενώνω. Σφιχτά με τους σημάντες της αγάπης όλα σου τα κομμάτια περιβαίνω και ξαναπλάθω πάνω στο κορμί τη συνεδρική σου ύπαρξης τον άξονα που την ασύμμετρη συνύπαρξή μας μαρτυράει. Τα πληγωμένα τα φτερά σου σε διπλώνω και πάλι ολάκερο, ατόφιο, δυνατό, μέσα στο καμίνι της ζωής, σε παραδείγμα. Στον έρωτα, η τελειότητα καθρεφτίζεται στο πρόσωπο του άλλου. Είναι σαν να βρήκε η ψυχή μας το μαγικό καθρέφτη της πιο τρυφερής πτυχής της και ζωγραφίζει το πιο όμορφο όνειρο, το πιο όμορφο όνειρό της στην ύπαρξή του. Για ποια φιλίσια και σε τέτοια μου μιλάς. Φράζω το αιμό και χρασμένο θυμό. Τα πιο όμορφα σε δέχεια είναι τα μάτια σου, τα συμμοσχαλισμένα με χίλια τόσα κύματα. Το πιο διάφανο φίλτης είναι το δέρμα σου και χρυμπαρένια η άμπρα σου και κοραλένια χείλη. Κι όλο το πρόσωπό σου εγκόλπιο, πολύτιμο και χρυσοστολισμένο, βαθιά στους κόρπους της καρδιάς. Η κάθε επικοινωνία των ανθρώπων που αγαπιούνται είναι μια νησταγωγία. Είναι ένα δώρο πολύτιμο που ξεπερνάει την κοσμία. Με τρόπο θαυματουργό συμμετέχει σε αυτό όλη η κλάση. Έμψυχα και άψυχα. Γίνονται συνοδοιπόροι στο μεγαλείο της υπέρβασης και της μέτεξης στο θείο. Μέσα σε πανσέλινες, ονειρεμένες νύχτες. Έτσι ξαφνικά για πρόσμενα, την πιο δύσκολη ώρα της γης, εκεί που η νύχτα γενοβολά τη μέρα, εκεί που ξεψυχάει το καλοκαίρι και ο κόσμος στέκει άνευθος. Σαν παιδί που ρίχνει το τόπι του, πέταξες μες στην αγκαλιά μου ένα ολόγιο μου φεγγάρι, με όλη την αστραπή της εξωτερικής ορθότητας που εξαπνίζει αισθήματα και σκέψεις. Έριξες μες στα χέρια μου ένα πάμφωτο φεγγάρι, καθρεφτισμένο σε νερά βυζαντινά, βαθισμένο στο δικό σου βλέμμα, ίδιο το πανσέλινο πρόσωπό σου, το πιο λαμπρό του κόσμου τούτου. Κρατώ σφιχτά στο στήθος μου το πολυακριβό σου δώρο, να φωτίζει τις σκοτεινές νύχτες, τις φωτισμένες από την πυκνή σιωπή των επασφράγιστων χιλιών σου. Ευχαριστώ το φωτεινό φεγγάρι για την αγάπη που μου έφερε, τις χρυσαφένιες λέξεις του και για τις μύριες εκδοχές μιας ομορφιάς ανίποτης. Μηνύματα ανταπόκρισης για όσα προσμένω και δεν έρχονται. Υπάρχει όμως και ένας άλλος έρωτας, που μέσα από βαθιές υπαρξιακές αναζητήσεις μας οδηγεί στη θέαση του υπέρτατου όντους. Υπερβατικές πνευματικές αναζητήσεις που ο άνθρωπος αναζητά την περιουσία της ύπαρξής του, τον πυρήνα της ψυχής του σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Χιλιάδες μοίρες βοηθότερα από μένα, εσύ τη μοίρα μου ορίζεις. Εσύ μονάχα φέρνεις την Ανατολή και εσύ είσαι μίλιες μοίρες δυτικά από εδώ. Βόρειο και νότιο πόλο με τα δυο σου χέρια ενώνεις. Ζώνεις τη μέση σου
προσωπικά του μεσημερινό, και σαν στη χάρη πάνω σου με δένεις, κι όλα μαζί, παράλληλους, μεσημβρινούς, γλωστές χρωματιστές, στο χέρι μάτου κάνεις. Σ' όποια γωνιά της γης, μονάχα εσύ, το στίγμα δίνεις της αγάπης, και ορίζεις τις συνδεταγμένες της καρδιάς, να μην λαθεύεις την πορεία της, να βρίσκει πάντα του ουρανού τον δρόμο. Και αγάπη του Θεού έρχεται η αματική και θαυματουργή μας ξαναγεννά και επαναπροσδιορίζει την πορεία και τον πνευματισμό μας στον κόσμο. Μας αλλάζει προς ανατολισμό και μας ξαναβαφτίζει με ένα νέο όνομα Θεού. Κάθε τι που μεταμορφώνεται αξίζει ένα νέο όνομα. Και εσύ όνομα έχεις στην αγάπη του Θεού, ξαναβαφτίζεσαι, ξαναγεννιέσαι και ζεις από την αρχή του εαυτού σου όλη την κοσμογονία. Σπουδαίο βάφτισμα η αγάπη του Θεού και νιώθεις την ανάγκη όνομα νέο να αποκτήσεις. Να καθρεφτίζει εκείνο τις βουλές που οδήγησε το βήμα σου στη μέγιστη αγκαλιά του και σου δώσε τη δύναμη τον εαυτό σου τον παλιό να ξεπεράσεις. Γιατί κάθε τι που μεταμορφώνεται και αλλάζει αξίζει ένα νέο όνομα. Μέσα στην Άγια Αγάπη του Θεού ο άνθρωπος αντλεί δύναμη να αντεπεξέλθει στις αντικσότητες της ζωής. Ο πόνος, συνυφασμένος με την ανθρώπινη πορεία, γίνεται μέσω εξαγνισμού, το πέρασμα σε μια πιο πνευματική κατάσταση. Το βάφτισμα στη σοφία του Θεού, που όλα είναι σοφία τα πει. Με ψήνεις όπως ο ήλιος στο σταυρίλι, μέχρι να γίνει διάφανη η κουστομή, να ρημάσει τις άκρες του το μέλι, να γίνω καρπός ευλογημένος. Με συγκλείδεις, σαν το τσαμπίσω τα πιτήρι, μέχρι να λιώσω τα σπλάχνα μου. Να γιάσουν όλοι οι χειμοί, να γίνω ένας άνθρωπος, να είμαι Βυζαντινός. Όπως πάντα, όλα η σοφία θα πεις. Παραμυθία μέσα σε έναν βίο αβίωτο έρχονται οι Άγιοι όλοι, λαμπροί, μοναχικοί, ηρωικοί και ωραίοι, βγαλμένοι από τα συναξάρια τους. Παραμυθία μέσα σε έναν βίο αβίωτο έρχονται και όλοι οι επίγειοι άγγελοι, τις καρδιές μας οι πολύτιμοι, που καθαγιάζουν τη μέρα μας και γλυκαίνουν τις πίκρες της ζωής. Έρχεσαι μέσα από τους σκοτεινούς αιώνες, αγκαλιά με την ηρωική σου μοναξιά. Αγιογραφία εκκλησιάς Βυζαντινής, γλιστράς από τους τοίχους, βαθιά μες στην καρδιά. Σταυρωμένα όνειρα Άγιας Παράδοσης, τα κύματα της ψυχής σου ακολουθούν. Διάπειρος, πασθενουργός και άμωμος, κατάφορτος θλίψεων και πόνων, κατάστηκτος τρυφερών νοερών ασφασμών, υφαίνεις οράματα και ελπίδες. Το άπτιστο φως του προσώπου σου φέγγει τους δρόμους και τα σκότη και το σπαθάτο κορμί σου λόγχη φωτεινή κόβει στα δυο της γης την πιο μεγάλη νύχτα του ουρανού, το ομορφότερο φεγγάρι, της ψυχής, τη βαθύτερη ανάσα, την ιστορία και του κόσμου τη ροή. Όχι, δεν είναι ακόμα καιρός να αφήσουμε τις ουτοπίες. Δεν έφτασε ακόμα ο χρόνος τάπια στα όνειρα να αφήσουμε. Γιατί μονάχα ετούτο το κοινό μας δένει. Δυο όνειρα πια στην κυνηγάμε. Εσύ το άνοιγμα μιας φραγισμένης πύλης. Εγώ το άνοιγμα μιας εκτασφράγησης της ψυχής. Η δύναμη της αγάπης κάνει τα πάντα πιθανά. Φέρνει πιο κοντά το όνειρο, κάνει χειροπιαστό το θαύμα. Θεοφάνεια. Και ό του θαύματος, εκεί που το λόγραμμά σου χρόνια τώρα την ιερότητα του χώρου φωτίζει νοερά, εσύ, ολάκερος, με σάρκα πιο διάφορη για το όνειρο, πιο λαμπερός και επικεντρού τη φλόγα, να σκορπάς τις χίλιες άνοιξες που βαλάζουν στη ψυχή σου, να αγιάζεις με τη λάμψη σου τον χώρο και τον χρόνο, τα έξω και τα έσω, και αυτά τα ακόμη ενώτερα. Να στέφεις με το λόγο σου και λίγο στο ιδάνια σου σκυπνάνε προς τα εσέσου στο χαριστικά το βλέμμα. Να με βυθίζεις πιο βαθιά, πιο όλο βαθύτερα στο άλλο το ένιγμά σου. Η Θεία Αποκάλυψη όμως δεν επέρχεται χωρίς την χάρη του Θεού, χωρίς την δική του συγκατάλυψη. Καμιά αγάπη δεν ολοκληρώνεται χωρίς την ανταπόκρισή της, χωρίς να καθρεφτιστεί στην ψυχή του άλλου. Η ανταπόκριση είναι ο οδηγός για την γη της Ευαγγελίας.
Στην πόλη με προσήλωση το πλάνα στη μορφή σου. Αλήθεια, πόσο χρόνο θέλουν δύο αχτίδες παράλληλες στα ουράνια να συγκλίνουν. Είσαι ψηλός και απόμακρος, σαν τον αρχαίο χρόνο. Άραγε, πόσος χρόνος χρειάζεται και πόσο μάτωμα ψυχής στα μέτρα σου να φτάσουν. Όσο και να αγωνίζομαι να σε αγγίξω, δεν μπορώ. Αν το άχατο το χέρι σου εσύ δεν μου απλώσεις. Και την ανάσα σου να φουγκραστώ δεν γίνεται, αν εσύ δεν σκύψεις πάνω μου. Και αφού μονάχα η αγάπη σου της θάλασσας στα δυο χωρίζει, άνοιξε δρόμο στον ωκεανό, η σκέψη μου ολημερή συνοδεύει της επαγγελίας σου την γη. Είμαστε τόσο διαφορετικοί όλοι, τόσο ίδιοι και τόσο αλλιώς ωραίοι. Μιλάμε ο καθένας στη γλώσσα του σε μια βαβέλα από τα βάθη των αιώνων. Δύσκολο να συνεπάρξουμε. Δύσκολο πολύ. Γι' αυτό, Κύριε, δίδαξόν με του ποιήν το θέλημά σου. Είμαστε από ξένα υλικά, από αυτά που δεν ενώνονται, ίσως σπάνια συνεπάρχουν σε τέλεια αρμονία. Δροσερό και πολυκύματο νερό το γίνω, λοιπόν, με παφλασμούς, μυριάδες, διαλαλώς τα σύμπαντα, του πόθου μου τη δόξα. Μα η δική σου ουσία, λάδι σοφό και ιανατικό, με μια παλήρια σιωπηλή, απλώνεσαι στα κύματά μου πάνω και χάνονται τα πάντα. Στην Άγια θέλησή σου υπακούω, όπως το λάδι το νερό. Το λάλο μύθωρο ακουμπώ, στρώμα νηρό στο όνειρό σου. Κρατώ το λάδι σου ψηλά, να λάβει φωτεινή ύπαρξή σου. Κι έτσι πορευόμαστε μαρτυρικά και αναστάσιμα. Και είμαστε μάρτυρες της απουσίας, της εξαρχής απώλειας του σκοτεινού αντικειμένου του πόθου μας. Μέσα σε έναν αέναο στρογγυλισμό εικόνων, μέσα στην αιώνια προσπάθεια να συγκρατήσουμε τις στιγμές της ευτυχίας. Να ανοίξει η πύλη του ουρανού, να μπούμε μέσα τριαμβευτές. Είπες πως μου κρατάς μια θέση ζηλευτή μέσα στη λειτουργία. Δίπλα στο εξαιρέτος, της αχράτου. Ευλογείς την ευκρασία των αέρων και την εφορία των καρπώνων. Φωτίζεις με τα δικαιωτή κερά σου την εντάφου ζωή μου και η τίες και εσύ υποδέχεσαι την αγάπη μου. Μου λαμπρύνεις τη στολή της ψυχής. Με εξαγνίζεις με τα δόξα σε. Με μνημονεύεις στη χωρία αυτών που κατά διάνοιαν έχεις. Σαν στερνό αμήν, σαν μικρό αλληλούια. Και εμφυλήματι Αγίο, μου μεταγγίζεις την αγάπη σου. Κι εγώ μένω πάντα εκεί, γοργοϊπίκοη στην ακύρατη ομορφιά σου, στην παμέγιστη ελαχιστότητά σου, ένα περιπλωνήτο φρονήματι και ένα κοιμάντο υπομονή, τα θυρανίξια της ψυχής σου προσμένοντας. Αγαπητές κυρίες, αγαπητοί κύριοι, σπουδαίο πράγμα ο λόγος μες στην καρδιά του άλλου να αντυχεί. Κίνητρο να έχει και έμπνευση. Αντίκρισμα να βρίσκει και αποδέχει. Σπουδαίο μες στο λόγο σου ο πιο σημαντικός σου άλλος να σε συναντά. Και τότε μόνο έχει λόγο αληθινό ο λόγος σου να εκφέρεται. Σας ευχαριστώ πολύ γιατί με την παρουσία σας δώσατε αξία και ουσία στον λόγο μου να εκφέρεται. Σας ευχαριστώ γιατί πολλά χρόνια τώρα είστε ο καθρέφτης των λόγων και των έργων μου και αυτό είναι μια πορεία ζωής η οποία συνεχίζεται και θα συνεχιστεί. Δεν έχω να πω τίποτα μετά από τις συναρπαστικές απαγγελίες των αγαπητών κυρίων και κυριών που νομίζω ότι απέδωσαν έτσι με έναν τρόπο δικό τους τα λόγια τα δικά μου. Αυτά λέω επειδή στη γλώσσα τη δική μου και άλλα άλλες άλλες. Μα η αλήθεια μόνο έναν διθανάτου δίδεται. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τους συλλόγους που συνέπραξαν στην απόψινη βραδιά. Την Ένωση Φιλολόγων Φλόρινας, τον Σύλλογο των Δικών μου που ανήκω των Εκπαιδευτικών της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, την Ένωση Λειτουργών Μέσης Εκπαίδευσης Φλόρινας, τον Όμιλο Βιβλίου του Μορφωτικού Τμήματος του Αριστοτέλη, το βιβλιοπωλείο του αγαπητού φίλου του Βασίλη του Παπαγιάννη, τις εκδόσεις Γαβριλίδη και την έκδοση του βιβλίου μου,
για τον Δήμο της Φλόρινας. Πολύ ξεχωριστές προσωπικές ευχαριστίες στις κυρίες και τους κυρίους που μίλησαν για μένα, στην κυρία Αθηνά Ζωγράφου, στον κύριο Θανάση Γερμανίδη και στους αγαπητούς φίλους που διάβασαν ποιήματα, τους αναφέρω ξανά, την Ευγενία Δανιλίδου, την Ιωάννα Ζάκου, την Νατάσα την Καπάτου, την Χριστίνα την Καραγιάννη, την Κατερίνα την Κοζή, την Μαρία την Τέμου, τον Γιώργο τον Παπακοσταντίνου και τον Κίμωνα τον Σαββάτη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας για την αποψινή σας παρουσία, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, επίσης προσκεκλημένοι, διευθυντές πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας, περιφερειακοί και δημοτικοί σύμβουλοι, εκπρόσωποι του Πανεπιστημίου, κυρία Τάρχου, κυρία Σταύρου, αντιπρόεδρος του νοσοκομείου. Θα μου επιτρέψετε να κάνετε μια αναφορά τιμητική στη μαμά μου που είναι εδώ απόψε. Φίλες, κυρίες και κύριοι, επίσης οι πιο βαθιές μου ευχαριστίες, έτσι δημόσια, ανήκουν στον άνθρωπο που στηρίζει κάθε μου προσπάθεια και όλα μου τα βήματα, στον συνοδοιπόρο της ζωής μου, τον Μιχάλη τον Μιλωνά. Ο παράδεισός μας στη γη είναι οι άλλοι άνθρωποι. Οι άλλοι άνθρωποι είναι η γη της επαγγελίας μας. Σας εύχομαι να φτάνουμε, όλοι στους ανθρώπους που αγαπάμε. Γιατί αυτή είναι η γη της επαγγελίας, αυτή είναι η ευτυχία στη ζωή μας. Να είστε καλά, την αγάπη μου και την ευγνωμοσύνη μου για την παρουσία σας απόψε εδώ. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά για την παρουσία σας. Από εδώ και πέρα, η κυρία Μούσκου είναι στην διάθεσή σας. Μπορείτε να συζητήσετε μαζί της, να υπογράψει και αντίτυπα της ποιητικής της συλλογής. Καλό σας βράδυ.